Γεια σας, Κας Games είμαι εγώ. Και καλώς ήρθατε στο χριστουγεννιάτικο, φίλοι παιδες, εδώ πέρα που θα δούμε τα πιο υπέροχα χριστουγεννιάτικα memes. Σίγουρα δεν θα είναι περσινά memes που έχω ξεχάσει. Και είναι Χριστούγεννα, οπότε χρόνια πολλά σε όλους και σε όλες. Να πείτε τα κάλαντα. Λογικά τα έχετε πει ήδη. Έχω στολίσει. Φοράω το χριστουγεννιάτικο μου σουέτερ. Έχουμε από πίσω το δέντρο μου. Έχω στολίσει και την κιθάρα μου. Όλα αριστεύτα. Εμείς πάμε τώρα στο βίντεο και χρόνια πολλά άλλη μια φορά. Άσε στο Discord ό,τι θέλεις να δω και θα το δω στο επόμενο επεισόδιο του Φίλοι Παιδές. Και έχουμε το πρώτο μήνυμα από το Σκαραβαίο που έχει κάνει εμένα στο Minecraft και είναι πάρα πολύ ωραίο, να είμαι ειλικρινής. Πόσα πολλά reactions, λοιπόν, πάρει και εμένα ένα τέτοιο reactions. Αν και να είμαι ειλικρινής, νομίζω ότι δεν το έκανε μόνος του και υπάρχει πρόγραμμα που βάζει φωτογραφία και βγαίνει. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι έχει ανέβει και Lego Fortnite, το οποίο είναι σαν Minecraft, απλά μέσα στο Fortnite δωρεάν με Lego χαρακτήρες και παίζουμε πολλά άτομα. Να το δείτε. Και λογικά μέσα στην εβδομάδα θα ανέβει και δεύτερο επεισόδιο. Δεν ξέρω γιατί σας κοίταξα έτσι μέσα στην ψυχή. Όταν λέει ο Muffin subscribe, αντί για σαξπούντε. Πολλοί και πολλές μπορεί να μην το ξέρετε αυτό, αλλά ο Muffin έβγαλε το σαξπούντε. Ήταν κυριολεκτικά αυτός που το είπε. Ακόμα και πριν από μένα. Τόλης Αλεξίου έγραψε στις 16 Τρίτου του 23. Σαξπούντε όλοι για να γίνω καλά. Βέβαια αυτό το meme το βλέπω στο τέλος του 2023. Ελπίζω να είσαι καλά. Εγώ όταν ακούω ειδοποίηση πως ο Δεκάς Games έκανε νέο βίντεο ή κάνει live. Αν κρίνουμε από το τελευταίο βίντεο που δεν το είδε σχεδόν κανείς, δεν ξέρω αν όντως ισχύει αυτό. Παρ' όλα αυτά, όσο σέταρα αυτό το βίντεο. Κατά λάθος άνοιξα live στο YouTube. Οπότε μερικοί και μερικές είχατε μπει στο chat και λέγεται αν ήσουν σε αυτό το live, γράψα από κάτω. Ήμουνα σε αυτό το live. Φίλιππος Πλατ. Καταλάβατε, επειδή έχω πατηθεί εδώ. Να είμαι ειλικρινής, χαίρομαι Που δεν με έκανε διαμέρισμα. και έρχεται η Πένια και μας λέει Φίλιππος Μοναλίσα. Αν δεν κάνεις σαξπούντε τώρα, θα έρθω να σε κοιτάξω έτσι. Πήρε τώρα. Και ο Φίλιππος Πίτσα. Τα ακούτε πόσο πεθαμένα προσπαθεί. Μετά από αυτά τα memes είναι. Είναι. Προσπαθεί. Εν τω μεταξύ αυτά τα εφέ τα βάζω εγώ μετά στο μοντάζ. Και φαντάζομαι το Muffin που είναι μέσα και είναι σε φάση. Προφό τι είναι, Σταύρο. Αυτό πάλι τι είναι, Σταύρο. Αν και με λέει Φίλιππ, αλλά. Καταλάβετε τώρα. Τέλος πάντων. Και εδώ έχουμε το μήμα από το Μίλτο ή το μήμ. Το γατί. Να πάω στο κρεβάτι μου. Όχι. Άλλο στο πληκτρολόγιο. Να σας δείξω τη λύση που έχω κάνει. Δίπλα ακριβώς από την δίκη μου τώρα έχω αυτό. Το κρεβάτι της χνουδάρας. Θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο ήταν εδώ. Επίσης έχω και το κρεβάτι της χνούδης εδώ. Η οποία δεν έχει έρθει. Παιδάκι! Το έβγαλα. Δεν βολεύει. Ο Φίλιππος που κάθεται στα χέρια του υπολογιστή. Ο Φίλιππος να χάνει στο Among Us και θα κάνει όλα λιώμα. Δεν είμαι σίγουρος ότι κατάλαβα αυτά τα memes, αλλά μπορεί να επιστρέψει στον Brawl Stars, οπότε αυτό κρατήστε. Ο βαρύς σε σάλτσα! Αγορά μπαρίλα! Γιατί έκανα έτσι φωνή, εντάξει, σταματήστε. Πολύ ωραία. Φίλιππος out of context. Ζητώ συγγνώμη από όλους και όλες. Θα πατήσω Σιρήνα, Τάρι, αστυνομία. Εγώ, εκείνη. Φίλοι παιδες. Είναι πολύ σωστό να έχουμε σωστές προτεραιότητες στη ζωή μας. Οπότε σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Άστο φίλοι παιδες, πήγαινε παίρνα χρόνο με τους δικούς σου. Καλά Χριστούγεννα. Και πάμε σε βίντεο από Γκάμπρι. Το χειρότερο δεν είναι ότι έκανε όντως αυτό το βίντεο. Το χειρότερο είναι ότι γέλασα. Εσείς με το τελευταίο βίντεο μου. Ορίστε το logo Fortnite. Δεν το θέλω για. Να το δείτε παρόλα αυτά. Αφιέρωσα πολύ χρόνο και ήταν ωραίο. Και πάμε τώρα. Ο Παριτζέο. Ρετίμη τόγκα είμαι εγώ. Έχω όντως τέτοια μητόγκα. Γκάμπρι, κανόνισε. Υπάρχει μία λύση. Δεν το κάνω, αλλά. Τις φλακίες. Όταν ο Φίλιππος αντί για special έτυχε epic. Όντως. Και το κάνει συνέχεια αυτό το Stumble Guys και να φάει μια σκατήλα. Ο Φίλιππος Impostor! Friday 55 Edition! Η αλήθεια είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να κάνω το τατουάζ, εντάξει. Λοιπόν, θα σας δείξω το σχέδιο. Το αποφάσισα.
Αν θυμηθώ που το έχω. Λοιπόν, το σχεδίασα εγώ κάνοντας κάποια πραγματάκια και είναι. Drum roll, παρακαλώ. Αυτό. Το είδες, το βγάλα. Το βγάλα. Πρέπει να το ξέρεις ποτέ τώρα. Μην πας πίσω. Σταμάτα! Δεν πας πίσω, κλέβεις. Αλλά ναι, ακόμα δεν είμαι σίγουρος ότι θα το κάνω, αλλά θα δείτε vlog, εντάξει. Η αλήθεια είναι ότι έχω δεύτερες σκέψεις για το αν όντως θέλω αυτό το τατουάζ. Αλλά τέλος πάντων. Θα δούμε. Γι' αυτό το έχω κάνει. Ωραία, βασικά παιδιά, έκανα λάθος. Αυτό είναι το τατουάζ που θέλω. Αυτό εδώ πέρα το τατουάζ θέλω. Να είναι σε όλη τη μούρη μου. Να γίνεται σκαροχαμίδι. Τι είπε τώρα? Σκατοχαμίδι, πολύ ωραία. Να γίνεται χαμοσκατίδι. Ο Φίλιππος όταν κάνει αστεία. Τι δεν θα πεις ρε, ότι το σαξπούντε είναι αστείο. Χωρίς κανένα λόγο. Αυτό είναι η όαση. Όμορφα αγόρια στην Ήπειρο. Φίλιππος Λαμπ. Ναι, νομίζω θα τα παρατήσω, αλήθεια. Και έχουμε το μήνυμα από το Spider Guy. Βλέπω ένα επεισόδιο Φιλιππεδές. Τάζει ότι το επεισόδιο το επόμενο θα είναι Φιλιππεδές. Τελικά δεν είναι. Πότε το έκανα αυτό ρε παιδιά? Ωραία το βλακίες και θα τρελαθώ. Το έχω κάνει ποτέ αυτό. Και σκάει εδώ, VKZ Gamer. Κάντε όλοι σαξπούνται. Αλλιώς η Χνούδη θα θυμώσει με το logo. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραίο το logo. Εμένα μου αρέσει το καινούριο logo. Έτσι σας αρέσει το καινούριο logo? Παλιό ή καινούριο logo? Καινούριο logo. Αυτό είναι το καινούριο. Τέλος πάντων. Και Φίλιππος. Πάμε. Δεν μπορώ άλλο. Η καροτοβιομηχανία του Φίλιππου. Η μαφινομηχανία του Μάφιν. Όταν ο Φίλιππος ρωτάει τον Μάφιν αν θέλει σοκολάτα. Όταν εγώ αναρωτιέμαι αν όντως θέλω να το δω. Good afternoon, sir. Could we interest you in some chocolate? Chocolate? Did you say chocolate? Chocolate? Chocolate! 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 Πραγματικά δεν ξέρω τι θέλω να σκεφτώ. Μετά από αυτό ο Φίλιππος δεν θα ξαναφάει ποτέ τυρί. Φίλιππος Λογάρ. Ξέρεις τι? Τουλάχιστον ήταν εφευρετικό. Φίλιππο Καροτάρας. Ποιος με είπε Χωσέ? Όχι αυτό είναι καινούριο. Αν με το ξαναπείς θα δεις τι θα σου Χωσέ. Ο Καροτάρας με το Μάφιν. Η κοπέλα του Φίλιππου. Είναι όντως έτσι. Το πόδι του Φίλιππου. Τα νεύρα του Φίλιππου. Η πεθερά του Φίλιππου. Μικρός αδερφός του Φίλιππου. Φίλιππος Κάτ. Δεκάζιους. Ο Φίλιππος όταν ήταν το φυτό της τάξης. Έχω το ίδιο! Χάσατε καθόλου το σκατό σας. Ο Φίλιππος όταν βλέπει ότι δεν έχεις κάνει σαξπούντε. Έλα που θες να κάνεις σαξπούντε. Είμαι όλος έτσι. Κάνεις σαξπούντε. Ο Καροτάς. Τουλάχιστον πήρα πρωτάθλημα. Εντάξει, κάτι είναι κι αυτό. Νέο μέρτς λέει ο Μέση. Ρε τι απίστευτο μέρτς είναι αυτό. Πού ξέρεις τι καινούριο μέρτς θα έρθει? Τώρα αυτά κάνεις και... Ναι. Γράψτε μου από κάτω άμα θα αγοράσετε το μέρτς. Ο Φίλιππος όταν λέει ότι θα κάνει live και τελικά δεν κάνει. Ο Φίλιππος όταν σετάρει για να κάνει rec. Και κατά λάθος ανοίγει live. Ορίστε, το live που είχα υποσχεθεί ήταν αυτό. Ο Φίλιππος όταν βλέπει ότι δεν κάνουν σαξπούντε. Orange Rage! Ρε κάνε σαξπούντε τώρα! Νομίζω ότι μετά από κάθε recording για κάποιο λόγο δεν έχω φωνή. Δεν ξέρω γιατί. Ρε κάνε σαξπούντε τώρα! Ο Φίλιππος όταν του στέλνουν βλακίες στο Φιλιππεδές. Είμαι ακριβώς έτσι. Ο 5χρονος αδερφός μου ζωγράφησε αυτό. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Γιάννη. Πολύ ωραίο. Και να έχεις και χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Απορώ που δεν το σκέφτηκε κανείς πριν από μένα. Φίλιππος μπαμ. Το μόνο ωραίο με αυτό είναι ότι τουλάχιστον είμαστε πρώτοι στο πρωτάθλημα. Μπαμ. Λοιπόν, και μετά από αυτό το αστείο, νομίζω ότι πρέπει οπωσδήποτε να σταματήσω αυτό το βίντεο. Οπότε, καλά Χριστούγεννα σε όλους και σε όλες. Να περάσετε καλά με την οικογένειά σας, να φάτε, να πιείτε και τα λέμε στη εβδομάδα με λίγο Fortnite. Και άμα θες να δεις και άλλα βίντεο, πάτα εδώ ή εδώ. Και μην ξεχάσεις να κάνεις και σαξπούντε για να φτάσουμε και πιο πολλά. Thank you. Do you know the Muffin Man? Do you know the Muffin Man? 1, 2. 1, 2.